σε αντίπεινα για τις συνεχιζόμενες ουκρανικές επιθέσεις με μη επανδρωμένα αεροσκάφη κατά στόχον μέσα στο ρωσικό έδαφος, προχώρησαν σήμερα το πρωί οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις, εξαπολύοντας και αυτές τα δικά τους μη επανδρωμένα αεροσκάφη, αλλά και πυράβλους Ισκαντέρ, για τους οποίους οι τελευταίες πληροφορίες που κυκλοφορούν ευρέως λένε ότι οι Ουκρανοί δυσκολεύονται να αναχαιτήσουν, καθώς οι Ρώσοι έχουν προβεί σε αλλαγές, σε νέες ρυθμίσεις, ώστε να μην μπορούν τα ουκρανικά αντιπυραυλικά συστήματα να τους εξουδετερώσουν. Έτσι λοιπόν, όπως ανέφερε η Ουκρανική πολεμική αεροπορία, μέχρι τις 9 το πρωί είχε εντοπίσει 62 ρωσικά μη επανδρωμένα αεροσκάφη και drones και 9 βαλιστικούς πυράβλους Ισκαντέρ, από τα οποία κατάφερε να εξουδετερώσει τα 50 UAV και drones και 4 Ισκαντέρ, ενώ ταυτόχρονα έδωσε στη δημοσιότητα και πλάνα βίντεο από τη δράση των Ουκρανικών αντιαεροπορικών συστημάτων. Από την πλευρά του, το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε τα εξής: σε απάντηση στις τρομοκρατικές επιθέσεις Ουκρανίας σε πολιτικούς στόχους στη Ρωσία, οι ρωσικές ενόπλες δυνάμεις εξαπέλυσαν απόψε επίθεση χρησιμοποιώντας επίγεια μεγάλης εμβέλειας και ακρίβειας κατευθυνόμενα όπλα και μη επανδρωμένα αεροσκάφη εναντίον εγκαταστάσεων του Ουκρανικού στρατιωτικοβιομηχανικού συμπλέγματος και των ενεργειακών υποδομών που υποστηρίζουν τη λειτουργία τους. Οι στόχοι της επίθεσης επιτεύχθηκαν. Όλοι οι καθορισμένοι στόχοι επλήγησαν. Και ποιος ήταν ο κύριος στόχος της απόψινής ρωσικής επίθεσης? Το Κίεβο, που το σφυροκόψαν άγρια, πλύοντας και κάνοντας στάχτη το θερμοελεκτρικό σταθμό που βρίσκεται στην αριστερή όχθη της πρωτεύουσας, τον νούμερο 6, που είναι στην περιοχή Τεσνιάσκι, ο οποίος και τροφοδοτεί με ηλεκτρικό ρεύμα όλη την περιοχή της αριστερής όχθης της πόλης. Φυσικά χτυπήθηκαν και άλλοι στόχοι, καθώς αναφέρθηκαν εκρήξεις και σε άλλα σημεία του Κιέβου, χωρίς να γνωρίζουμε ακόμα ποιοι ήταν αυτοί. Αυτό που ξέρουμε είναι ότι η Ουκρανική πρωτεύουσα βρίσκεται πλέον στο όριο του ολικού blackout, το οποίο θα επέλθει αν έχουμε και άλλα ρωσικά χτυπήματα σε ουκρανικές ενεργειακές εγκαταστάσεις, επαλθεύοντας έτσι Ουκρανούς βουλευτές που έλεγαν ότι ο χειμώνας στο Κίεβο θα είναι απίστευτα δύσκολος. Τέλος, θα πρέπει να πούμε επίσης ότι οι εκρήξεις συγκλώνησαν και το Χάρκοβο, το Τνίπροπετρόβσκ και το Σούμι, επισημαίνοντας ότι οι Ρώσοι χρησιμοποιούν πλέον βόμβες FAB που έχουν μεν ενσωματωμένη μονάδα ολίσθησης και καθοδήγησης, αλλά και μια μικρή μηχανή jet που ανεβάζει το όριο στο βεληνικές τους, φτάνοντάς το στα 200 χιλιόμετρα και μειώντας έτσι την ανάγκη χρήσης των ακριβών σε κόστος κατασκευής πυράβλων Ισκαντέρ.